Ναι. Έλα. Ποιος είναι ρε? Μην χρεώνεσαι, μόνοι σου, εμένα θα αρχίδια μου. Άρη, σε παρακαλώ πολύ. Κάνε μου τη χάρη. Σας παρακαλώ. Δεν ζητάμε τίποτα ιδιαίτερα. Εδώ, είναι το πράσινο. Σας παρακαλώ. Δεν το έχω καταλάβει ότι τους παίρνουν. Δεν το έχω καταλάβει ότι τους παίρνουν. YouTube, έτσι και δεν το βάλεις όμως. Θα σου στείλω και έτσι δεν είναι. Θα σου στείλω, θα πεις από YouTube και θα πατήσεις προετοιμασία για το πρωτάθλημα. PT.1, PT2. Θα μου το πεις μόλις ξαναφτάσαμε. Πότε θα το κάνεις, σήμερα? Θα προσπαθήσω σήμερα για αύριο. Σήμερα και εγώ θα το δω τη Δευτέρα. Ή αύριο. Ή σήμερα. Πώς λένε, μπορείς να πάρεις. Κοίτα το αργότερο του κάρτη, γιατί πώς λένε, αρκεί να τα εμφανίσεις. Να μου το πεις. Το ξέρεις ότι ό,τι βίντεο ανεβαίνει, τότε το κοιτάνε οι υπεύθυνοι στο YouTube. Άρα θα σε δούνε στην Αμερική. Στο σκλαβενί κατευθείαν για αυτό. Δεν το έχουν καταλάβει ότι τους φέρναμε. Κυρίες και κύριοι, έχουμε τελειώσει. Είμαστε κάπως άνετα. Εξαντλημένοι. Μετά από τη Μετά από την νίκη μας με 7-6. Ναι. Να με. Κύριε Νίκο, τι έχετε να μας πείτε? Τι έχετε να μας πείτε, κύριε Βασίλη? Έκανε πως... Συγκλονιστικά νέα τον κύριο Βασίλη. Hello! Ο Αστέρας! Σε νίκη! Κύριε Βασίλη, τι έχετε να πείτε για την νίκη τη σημερινή? Δεν έχω να πω τίποτα για την νίκη. Εντάξει. Κύριε Ούση, τι έχετε να πείτε για τον αγώνα μας? Μάσα φοβερή. Είμαι μάγκας! Φοβερή ομάδα, φοβερή, δεν μπορώ να πω. Αφού έχει μένα, εντάξει, ναι. Τι έχεις να μας πεις, Βάγκο? Εγώ έχω να πω ότι εγώ για τα παιδιά παίξαμε ένα καταπληκτικό αγώνα και τα καταφέραμε. Είμαι μάγκας! Ναι, 3 βαθμούς πήραμε, τους κόσαμε 5 γκολ. Ναι. Κύριε Βάγκο, τι έχεις να μας πεις? Ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να με βλέπει και η μαμά μου τώρα στην τηλεόραση. Α, ναι. Ναι. Τόσο καρακιός είσαι. Σας χαιρετάμε και αυτό είναι το Part 6.